Τα βλαστοκύτταρα του ομφαλίου λόρου είναι αρχαίγωνα αιμοποιητικά κύτταρα, τα οποία έχουν τη δυνατότητα να παράγουν όλες τις σειρές των κυττάρων του ανθρώπου. Ερυθρά, λευκά αιμοσφαίρια και αιμοπετάλια. Τα βλαστοκύτταρα δημιουργούνται από τον μυελό των οστών των εμβρίων και κυκλοφορούν μέσα στο έμβριο καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Τα βλαστοκύτταρα του ομφαλίου λόρου έχουν ακριβώς τις ίδιες ιδιότητες με τα βλαστοκύτταρα του μυελού των οστών, αλλά με πολύ περισσότερες δυνατότητες. Για παράδειγμα, υπάρχει μικρότερη πιθανότητα απόρριψης του μοσχεύματος των βλαστοκυττάρων του ομφαλίου λόρου σε σχέση με τα βλαστοκύτταρα του μυελού των οστών και δεν απαιτείται επεμβατική διαδικασία λήψης αυτών. Η ιστορία των θεραπευτικών εφαρμογών των βλαστοκυττάρων του ομφαλίου αίματος ξεκινάει από πολύ παλιά. Ήδη το 1988 έγινε η πρώτη μεταμόσχευση σε ασθένεια που ονομάζεται ανεμία Φανκόνη και η εξέλιξή της ήταν ιδιαίτερα καλή για τον λήπτη του μοσχεύματος. Από τότε έως σήμερα έχουν πραγματοποιηθεί 7.000 μεταμοσχεύσεις, στην πλειοψηφία τους αλλογενείς, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι το μόσχευμα χορηγείται σε συγγενικά άτομα ή σε άλλα άτομα με την απαιτούμενη συμβατότητα. Οι αυτόλογες μεταμοσχεύσεις έχουν ήδη ξεκινήσει να εφαρμόζονται σε επίπεδο κλινικών μελετών για αιματολογικές ασθένειες. Οι επιστήμονες θεωρούν ότι η εφαρμογή αυτόλογης μεταμόσχευσης μοσχευμάτων ομφαλίου λόρου θα τύχει ευρείας εφαρμογής στο μέλλον, κυρίως στον τομέα της αναγεννητικής ιατρικής, στην οποία έχουμε ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Σήμερα υπάρχει σειρά δημοσιευμένων μελετών που μιλούν για δημιουργία ιστών όπως παγκρέατος, ύπατος και μυοκαρδίου. Η οικογενειακή φύλαξη βλαστοκυττάρων ομφαλίου λόρου αποτελεί μια εξαιρετική ευκαιρία για εσάς και για το ίδιο το μωρό. Αυτό συμβαίνει διότι τα βλαστοκύτταρα του ομφαλίου λόρου έχουν απόλυτη συμβατότητα 100% με το ίδιο το παιδί, 50% μερική συμβατότητα με τους γονείς και 25% με το οποιοδήποτε αδερφάκι του. Επίσης, η άμεση διαθεσιμότητα των βλαστοκυττάρων του ομφαλίου λόρου σε συνδυασμό με τη μικρότερη πιθανότητα απόρριψης του μοσχεύματος αλλά και με τη μη επεμβατική διαδικασία λήψης αυτών καθιστούν τα βλαστοκύτταρα του ομφαλίου λόρου ένα πολύτιμο εναλλακτικό μόσχευμα.